Να το σκιωθεί ο Σωτάκης, ο καουμπόης με το καλάμι. Μα μου είχαν πάρει. Α, τώρα ο Γιαννάκης θα το πάρει. Τράβα. Τράβα να ευχαριστηθείς. Να μας πιάσεις κανένα τσέλεκι. Μήπως εμποδίζει ο ήλιος όμως από εκεί. Έλα Γιάννα και εσύ πως εσύ. Έλα Γιαννάκη να το πάρεις. Έλα. Γιαννάκης, μα έχει και πλάκα, έλα πιάσ' το. Έλα, να, για μένα είναι μια χαρά, εντάξει, εκεί θέλω να το πάρω από πάνω, το πήρα. Όχι. Έλα πάρε. Έλα. Πάρε. Καλό. Καλώς τον είναι. Άμα δεν θες πέρα, εγώ Όχι, ο Τάκης θέλω. Έλα Τάκη. να το βγάλει πάνω. Να το βγάλεις επάνω. Φέρε μου να το βγάλω εγώ και πήρα απ' έξω. Όχι, δεν αλλάζουμε χέρια σου. Εκεί όπως είναι. Τώρα θα κάνω τον βοηθό εγώ του κύριου Τάκη, γιατί μου τον έκανε πιο πριν. Μου έκανε τον βοηθό, πρέπει να του κάνω και εγώ τον βοηθό τώρα. Κάτι... Κάτσε εδώ. Έτσι, θα κάνουμε παρέα τώρα, Τάκη, έλα στην καρέκλα. Θες να πας από εκεί, Όχι, δεν θέλω. Να σου πω τον ήθελα, δεν θέλω. Άστο να ψαρέψει. Κάτσε εκεί, βγάλε το εδώ. Να πας λίγο κάποια στιγμή, να μου το ανοίξεις όταν θα έρθει. Θα το ανοίξω. Μόνο γιατί έρθει το βαρύδι. Άσο κάτω. Άσο, Δεν θες να το ανοίξεις. ναι, θα την ανοίξω πίσω να χωρίσεις. Πάω μέσα. Τώρα είδα τη βάρκα και φοβάται. Βλέπεις. Βλέπω, Θα βγάλεις σιγά σιγά, έχει δρόμο ακόμα. Δεν θέλω να το ζωρίσω καθόλου. Τώρα γίνεται. Και το καπελάκι το καουμπόικο, ο Τάκης. Ναι, τώρα τι να κάνουμε, γίναμε καμπόι της θαλάσσης. Καουμπόι της θαλάσσης, βεβαίως. Αυτό είναι από τον Γιώργο εδώ. Ναι, ο Γιώργακι μας. Ο Γιώργα σου. Ναι. Άρε Γιώργε. Το καουμπόικο. Γιαννάκης. Με μαεστρία. Το βαριθείτε λοιπόν μισή ώρα. Τώρα πρέπει να είναι. Γιατί το βλέπω ψηλό έρχεται κάτω. Έτσι πάει, δεν έχει τίποτα σε αυτό. Δεν έχει τίποτα. Μην φοβάσαι, έτσι πάει τίποτα. Έχουμε φύγει πολύ. Άσε λίγο. Δεν θέλω να το ζωρίσω. Έλα, Τάκη μας, αγόρι μου, έλα. Έλα, σου φύγε προηγουμένως 2 ψαράκια, θα έπαιζε τώρα. Οπότε τώρα το προσέχουμε, Πιάνει το φακράκι τώρα.
Τι έγινε. Έχει μπερδευτεί εδώ. Γιάννη. Έχει μπερδευτεί εδώ το καλάμι. Πάρε το καλάμι. Όπα. Έχει έρθει. Πάρε το... Όχι, μην το κάνεις εκεί το παρόν. Δεν μπερδεύτηκε. Άστο Γιάννη. Περίμενε. Πάρε το καλάμι. Τσακ πήγε. Πάρε το καλάμι. Α, είναι καβάλα. Πάρε. Έλα εύκολο. Έρχεται πάνω. Έλα τώρα, κάνε λίγο δεξιά του μόνοι να μπορέσουμε. Όχι, το εργαλείο πετάχτηκε. Παίρνε το Γιαννάκη, παίρνε το. Αχ, πάλι, Περίμενε, Τάκη, σιγά. Περίμενε, Τάκη. Τάκη, πάρε, Γιάννη. Όπα. Πάρε, Γιάννη. Όπα. Πάρε το, πάρε. Σιγά, μην βιάζεις. Έλα το κορονάτο. Έλα Δίας Σωτάκης. Έλα Δίας Σωτάκης. Τάκη. Ο Δίας Σωτάκης. Αγόρι μου, μπράβο. Γεια σου Γιάννο. Το καλό το παιδί. Έλα και ωραίο. Εδώ είναι. Το περίμενες, δεν το περίμενες. Να το. Καλώς. Να το φαγκράκι του Θείου του Τάκη. Ωραία. Σωστός.